Τον εαυτό μου και εγώ πήγα τρελαθώ καημένος από τον τιμάδι μου. Όλο ανεβαίνει και ξανά ανεβαίνει. Μην νομίζεις, αγαπητέ μου, ότι είναι μόνο αυτή η κατάσταση που τρελαίνει τους ανθρώπους. Α, να και ένας άλλος, έρχεται. Αυτός είναι μια άλλη περίπτωση. Θα έρθει. Μπα, δεν θα έρθει. Θα έρθει. Ρωτά την Παπαγούνα. Θα έρθει. Μπα, και γιατί? Δεν θα έρθει. Νομίζει για να έρθει ο μεγάλος κοντζής Χωάν Ραμόν Αλμπάτης. Δεν θα έρθει. Θα έρθει. Δεν θα έρθει. Θα έρθει. Και επειδή τη ρωτάει, Θα έρθει. έχει έρθει σε αυτή την κατάσταση ο δύστιχος. Θα έρθει. Ξέρω εγώ. Κι αν δεν έρθει. Ξέρω εγώ. Κι αν όμως έρθει. Ας γίνει ότι. Θα έρθει, θα έρθει. Όχι, δεν θα έρθει. Τι δεν θα έρθει. Σε παρακαλώ, μην τον αφουμένεις με το μαλακό. Ήρθε, τόσο τέχα, ήρθε. Μα σας παρακαλώ, ηρεμήστε. Με τρόμαξε. Να και ένας άλλος, προσέξτε την αυτή. Θα πάει, θα πω κι εγώ. Βήμα, στράτο, θα μπω. Αυτή τώρα. Αυτή. Αυτή το έπαθε από τις ουρές στη ΔΕΗ, ΟΤΕ, Ίκα, νερό και όλα αυτά. Από τη ΡΟΣΕ, τρένο, επειδή περίμενε τις ώρες, κατέληξε σε αυτή την κατάσταση η άθλια. Τι δύστηση. Είναι όμως πολύ ήσυχη. Την πιάνουν και κρίσεις. Ρε, γιατί πες απ' τα πλάγια, ρε. Τι είμαστε εμείς που περιμένουμε εδώ. Ζώα είμαστε εμείς. Αχ, αυτής, ανεδέστατε. Βλάκα, μουλάρι, παλιάνθρωπε. Πρέπει να εσένα μιλάμε κοιλιά, αφού ήσουν πισινός. Τώρα πώς βρέθηκες μπροστινός. Αχ, αυτής, ανεδέστατε. Άντε από εδώ. Θα μπω, σιγά θα μπω. Και αυτή μου θυμίζει τον εαυτό μου. Οργάνωση Ολυμπιάδας, 3 6.666. Οργάνωση Ολυμπιάδας, 3 6.666. Τι λέει αυτό? Το όνομά του και τον αριθμό της ταυτότητας. Γιατί με την τρομοκρατία που επικρατεί, άμα δεν έχεις ταυτότητα πάνω σου, σε πιάνουν οι αστυνομικοί, σε πάνε στο τμήμα και ξέρεις τι γίνεται μετά. 48 ώρες για εξακρίβωση. Οργάνωση Ολυμπιάδας, 3 6.666. Οργάνωση Ολυμπιάδας, 3 6.666. Αγισικά σου που καλά σου Γιάννη. Δεν έχει ταυτότητα και γιατί δεν έχει ταυτότητα. Ποιος είσαι και δεν έχει ταυτότητα. Ηρεμήστε. Να και ένας άλλος, άλλης κατηγορίας. Ορίστε κυρίαφορε, ορίστε κυρίαφορε, πάρτε κυρίαφορε, ορίστε. Ορίστε κυρίαφορε, πάρτε, όλα πάρτε τα, ορίστε κυρίαφορε, πάρτε και αυτά. Και αυτά, ορίστε κυρίαφορε, πάρτε. Αυτό συνέβαινε από την εφορία. Ορίστε. Γιατί πλήρωνε συνέχεια φόρους. Ορίστε κυρίαφορε, πάρτε και αυτά. Μα εσύ! Μπάστα! Λοιπόν, φίλτατε, τα είδες όλα αυτά. Είδες τις κατηγορίες που υπάρχουν. Θέλετε να γίνεις σαν κι αυτούς? Όχι, δεν θέλω. Κάντε κάτι γιατί σας παρακαλώ. Θα κάνω, αλλά και εσύ θα πρέπει να συνεργαστείς. Δηλαδή τι πρέπει να κάνω, για πέστε μου. Θα πρέπει να ακολουθήσεις τη θεραπεία που θα σου επιβάλλω. Λοιπόν, εγώ θα σε ρωτάω και εσύ θα απαρνείσαι. Απαρνείσαι τα μπιζέλια. Τα απαρνούμε. Απαρνείσαι τα φασολάκια. Τα απαρνούμε. Απαρνείσαι τις φακές. Τις απαρνούμε. Απαρνείσαι τη φασολάδα με λίγο λάδι. Την απαρνούμε. Απαρνείσαι την τροπή. Την απαρνούμε. Λοιπόν, το χέρι. Ορκίζομαι. Δεν θα ντρέπομαι. Θα είμαι ψεύτης. Ψεύτης. Κλέφτης. Και απατεώνας. Λοιπόν, Ψεύτης, κλέφτης, απατεώνας.
Ψεύτης, κλέφτης, απατεώνας. Ψεύτης, κλέφτης, απατεώνας. Ναι, νιώθω μια χαρά. Νιώθω μια χαρά, γιατρέ. Ψεύτης, κλέφτης και απατεώνας. Από εδώ και πέρα θα είμαι ψεύτης, κλέφτης και απατεώνας. Ναι, ευχαριστώ, γιατρέ. Ευχαριστώ. Το κάνατε καλά. Γεια σας. Έλα αυτό. Τι? Αυτό ήτανε. Μπόρεσες κι εσύ να μπεις στο κοινωνικό σύνολο που ζούμε. Έγινες ένα άξιο μέλος της κοινωνίας μας. Ευχαριστώ. Πάμε φίλτατε. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε στο κοντά μας. Θα ήθελα να παρουσιάσω ένα από τα παιδιά με τη σειρά και πρώτον τον πρωταγωνιστή του προηγούμενου μονόπρακτου, τον Μάκη, τον Μάκη του Συνδρόπουλου, που για κάποιο λόγο έχει φύγει. Με τη σειρά από δεξιά είναι ο Ζόγκας ο Στέφανος, ο Τάσος ο Τοπαλίδης, είναι η Μάρη η Τούνα, ο Θανάσης Πιπέρης Θανάσης, Μελισσοπούλου Εύη, Ναλμπάντης Δημήτρης, η Φρόσο η Καρακασαλίδο, η Γογό, η Μακρύ η Γογό, ο Κατσιλίδης ο Λάκης, η Παμπουκίδου η Χριστίνα, ο Μαυρίδης ο Αλέξης, ο Γιώργος ο Κονδύλης και εγώ ο πιο μικρός της παρέας, ο Παπάτος Σταμάτης, που είναι πάντα μαζί τους.